Λοιπόν, η σημερινή εκπαίδευση θα γίνει από έναν άνθρωπο που έχει μια πάρα πολύ σημαντική πορεία σε αυτό το χώρο. Έχουν κάνει ομιλίες μαζί με την αδερφή της, είναι στα συνεδριακά, στα BBA, στα εκπαιδεύσεις εδώ πέρα. Έχουν μια πολύ ωραία και πολύ σημαντική πορεία και πολύ ωραίες ομιλίες που έχουν κάνει. Είναι AML στην επιχείρηση και είναι on fire. Έχουν εργασιακή ηθική κτλ. Και είναι on fire. Οπότε θα ήθελα να δώσω και θέλω να ευχαριστήσω αρχικά την Τζίκα την Ούγκερ που θα κάνει τη σημερινή εκπαίδευση. Τζίκα, ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στη Τζίκα. Αν έχετε ανοιχτά μικρόφωνα κτλ. Τα κλείνουμε γιατί θα γίνει record η συγκεκριμένη εκπαίδευση. Οπότε θα ήθελα, γεια σου Τζίκα. Καλησπέρα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Σήμερα θα πούμε για τα 4 σημεία της παραγωγικής δουλειάς. Η δουλειά μας εδώ είναι παραγωγική, αλλά και οποιαδήποτε δουλειά μπορεί να δουλευτεί μη παραγωγικά και παραγωγικά. Τι εννοούμε με αυτό? Ακόμα και ένα αντικείμενο να σχεδιάσεις, το οποίο είναι μοναδικό, ξέρεις να σχεδιάζεις. Όταν όμως θέλεις να σχεδιάσεις μαζικά για πράγματα που θα βγουν μαζικά στην παραγωγή, πρέπει να αλλάξεις κάποια πράγματα. Η παραγωγή αλλάζει τη δουλειά και την κάνει να έχει κέρδος. Πάνω σε αυτά τα 4 θέματα θα συζητήσουμε σήμερα, τα 4 σημεία, τα οποία είναι τα εξής. Νούμερο 1, συνέπεια. Συνέπεια είναι αυτό που λες ότι θα κάνεις, να το κάνεις. Είναι πάρα πολύ απλό το θέμα της συνέπειας. Μπορούμε να είμαστε όλοι συνεπείς. Βέβαια, αυτά τα στοιχεία θα σας τα αναλύσω και ένα-ένα μετά ξεχωριστά να δείτε πώς γίνονται στη δική μας δουλειά. Νούμερο 2, ποιότητα. Ποιότητα σημαίνει ότι κάνω τα πράγματα εδώ που μαθαίνω σωστά. Είναι πάρα πολύ απλά. Ό,τι από αυτό δεν καταλαβαίνει κάποιος μπορεί απλά να το γράψει στα σχόλια. Δεν υπάρχει θέμα. Νούμερο 3, ταχύτητα. Ταχύτητα εννοούμε την ικανότητα να προχωράμε με δράση στο σωστό χρόνο. Δεν λέμε απλά να κάνουμε κάτι γρήγορο για να είμαστε απλά για να γίνει. Και νούμερο 4, χαρακτήρας. Ο χαρακτήρας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, το γνωρίζετε όλοι, ξέρετε και τις προσωπικότητες. Είναι κάποια χαρίσματα, δηλαδή το σύνολο κάποιων χαρισμάτων που καθορίζουν την προσωπικότητά μας, σε όλες τις προσωπικότητες. Τώρα, αυτά τα 4 πράγματα, αν θα τα εφαρμόσουμε στη δική μας δουλειά, εδώ πέρα στην επιχείρησή μας, γίνονται ως εξής. Λοιπόν, ξεκινώντας με τη συνέπεια. Τι εννοούμε συνέπεια? Πού πρέπει να είμαστε συνεπείς, πού είναι η βάση? Στα ραντεβού μας. Γίνονται ραντεβού με upline, με downline, με πλάνα, με κλεισίματα. Οποιοδήποτε ραντεβού και να γίνεται πρέπει να είναι ακριβώς. Δεν λέμε ότι κάποια στιγμή δεν μπορεί κάποιος να ξεφύγει σε θέμα χρόνου ή να έχει αργήσει από ένα άλλο ραντεβού, αλλά εννοούμε να μην ακυρώνεται χωρίς λόγο ή να μην μένει στον αέρα. Νούμερο 2, εκπαιδεύσεις. Πάρα πολύ βασικό. Πρέπει να είσαι σε όλες τις εκπαιδεύσεις. Όποια εκπαίδευση και αν γίνεται, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, όποια μέρα και αν γίνεται, σε όποια ομάδα και να γίνεται, πρέπει να είσαι σε όλες τις εκπαιδεύσεις. Νούμερο 3, online. Όλα τα online συνέδρια και τα γεγονότα, τα συμβάντα όλα που συμβαίνουν online. Εννοείται ότι αν δεν είσαι σε όλα τα online ή αν δεν χρησιμοποιήσεις τα online σαν εργαλεία, δηλαδή θέλει και να είσαι και να πάρεις και να το χρησιμοποιήσεις σαν εργαλείο, εκεί αρχίζει λίγο και η online κατάστασή σου εδώ με τη δουλειά χάνει λίγο. Είναι σαν να χάνει ένα pit stop όταν πηγαίνεις με το αυτοκίνητο, είναι σαν να χάνει μια δύναμη που σου δίνει. Διαζώσεις. SOS. Εδώ πέρα πρέπει να είσαι σε όλα τα διαζώσεις. Χωρίς τα διαζώσεις, τι θα τα κάνεις τα online. Έτσι, το ένα φέρνει το άλλο. Hardcore, πολύ βασικά για όποιον θέλει να προχωρήσει σε μεγάλα επίπεδα. Το ότι κάποιος φτάνει ML ή manager ή δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε, director, οτιδήποτε και να φτάνει, έχει περάσει από hardcore. Χωρίς hardcore δεν θα φτάσεις. Θα φτάσεις, αλλά μάλλον θα φτάσεις σε 10 χρόνια, να το πω έτσι λίγο πιο χύμα. Νούμερο 6, 15 και εργαλεία. Πρέπει υποχρεωτικά 15 και όλα τα εργαλεία. Εγώ εδώ, εάν βάλω ένα γκάλο και πω, έχουμε όλοι εδώ που είμαστε μία ομάδα, όλα τα εργαλεία. Σίγουρα δεν τα έχουμε όλοι όλα. Και από εκεί ξεκινάει ούτως ή άλλως η παραγωγή της ομάδας μας να χάνει. Γιατί δεν έχουμε καταρχήν όλα τα εργαλεία. Θα έχουμε η μισή και αυτοί που δουλεύουμε. Οι υπόλοιποι λέμε θα το πάρω, θα το κάνω. Αυτό αναιρεί όλη τη συνέπεια. Δηλαδή συνεπείς για να είσαι και να πεις ότι ξεκινάω και έχω τις βάσεις, είναι σαν να λες μαθαίνω την πρόσθεση στα μαθηματικά, πρέπει να έχεις αυτά τα συγκεκριμένα πράγματα. Στάνταρ. Δεν συζητάμε τώρα να σου τύχει κάτι και να είσαι άρρωστος και να μην μπει σε μια εκπαίδευση. Αυτό συμβαίνει σε όλους και νομίζω το έχουμε πάθει όλοι, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, φεύγοντας από τη συνέπεια, εφόσον υποθέτω ότι αυτά τα έχουμε όλοι όλα, πάμε στην ποιότητα. Τι εννοούμε με την ποιότητα?
Οποιοςδήποτε από εδώ πέρα, τώρα εδώ θα μιλήσετε προφανώς με τη γραμμή αναδοχή σας, γιατί η μέθοδος που χρησιμοποιεί ο καθένας μπορεί να είμαστε σε διαφορετικό επίπεδο ή απλά να είναι διαφορετικός τρόπος. Έχουμε τα εγγένεια που ξεκινάμε, υπάρχουν σεμινάρια, υπάρχουν πλάνα. Τώρα υπάρχει και το πλάνο των επιχειρηματιών. Είναι δηλαδή λίγο όλα. Ο καθένας ξέρει το πλάνο του πώς δουλεύει, τη μέθοδό του. Για αρχή, βρες τη μέθοδό σου. Δηλαδή, εγώ δουλεύω με πλάνα. Η Ευτυχία κάνει πλάνο επιχειρηματιών. Δεν δουλεύουμε με σεμινάρια. Έχουμε βρει όμως τη μέθοδό μας. Πώς τη βρήκαμε? Δοκιμάσαμε όλους τις μεθόδους, βγάλαμε στατιστικά, τα δώσαμε στους upline μας και μας είπαν ότι θα συνεχίσουμε με αυτή τη μέθοδο, γιατί και τα αποτέλεσματά μας ήταν καλύτερα. Δεν σηκώθηκαμε μια μέρα και είπαμε σήμερα θα δοκιμάσω πλάνο, αύριο θα κάνω σεμινάριο και όποια μέρα μου κάτσει καλά θα αποφασίσω τη μέθοδό μου. Η μέθοδος πρέπει να αποφασίζεται μετά από πάρα πολλά αποτελέσματα, από νούμερα μεγάλα. Δεν αποφασίζεις ότι θα δουλέψεις με πλάνα γιατί έκανες 10 πλάνα το μήνα. Ούτε αποφασίζεις να δουλέψεις με σεμινάρια γιατί έτυχε ένα μήνα να κάνεις 5 τηλέφωνα και να γράψεις 2. Θα πρέπει να υπάρχει ροή για να υπάρχει έλεγχος και στατιστικά. Μετά, πάμε στο χρόνο. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ βασικό για μας. Πρέπει να δώσεις χρόνο για να βγει κάτι καλό. Οπωσδήποτε, ούτε εγώ ούτε κανένας από εμάς που κάνουμε εκπαιδεύσεις δεν ξεκινήσαμε το πρώτο τηλέφωνο και ήμασταν οι θεοί, οι τέλειοι που τους κλείναμε όλους. Υπάρχουν πάρα πολλά όχι. Μάθαμε τεχνικές, μάθαμε τονικότητες, φτιάξαμε τα σενάρια, τα φέραμε στο χαρακτήρα μας χωρίς να τα αλλάξουμε. Στην προσωπικότητά του ο καθένας. Και από εκεί και πέρα, η μέθοδος που χρησιμοποιήσαμε πήρε ένα συγκεκριμένο χρόνο. Δηλαδή, στην αρχή προφανώς και εγώ το πλάνο δεν το έκανα όπως το κάνω τώρα. Χρειαζόμουν άλλο χρόνο. Το έκανα πιο αργά. Ήθελα 1,5 ώρα. Μου έπαιρνε παραπάνω το κλείσιμο. Δεν βγήκα ξαφνικά να κάνω πλάνο και να το κάνω στα 45 λεπτά. Ούτε και τώρα δεν το κάνω στα 45. Μετά πάμε στην εκπαίδευση. Πρέπει να σέβεστε το χρόνο που δίνει κάποιος να σας εκπαιδεύσει. Πρέπει να παίρνετε πληροφορίες και να εκμεταλλεύεστε την κάθε εκπαίδευση που γίνεται. Γιατί το να κάνουμε μια εκπαίδευση και να κοιτάμε όλοι εδώ πέρα, να το πω έτσι σαν του βάρια, ενώ στην ουσία απλά χαζεύουμε για να περάσει η ώρα ή για να πούμε ότι είμαστε μέσα στην εκπαίδευση, δεν έχει νόημα να την κάνετε την εκπαίδευση. Είναι σαν να μην είσαστε. Είναι δηλαδή απόν. Η εκπαίδευση έχει το νόημα του να κάτσεις και να ακούσεις τι έχει να σου πει ο άλλος. Και από εκεί θα πάρεις. Δηλαδή και ο Σπήλιος που κάνει εκπαιδεύσεις και ο Χρήστος που κάνει. Εμείς δηλαδή δεν ακούμε επειδή γίναμε EML. Δεν θα μπούμε μέσα να ακούσουμε την εκπαίδευση, δεν θα πάρουμε κάτι. Εδώ είναι μια δουλειά ούτως ή άλλως που και την ίδια εκπαίδευση να ακούσεις. Δεύτερη φορά θα πάρεις κάτι άλλο. Είναι ανάλογα σε ποιο επίπεδο θα είσαι πάντα. Μετά πάμε στους upline και στους downline. Upline. Αυτό ισχύει και για μας. Εμείς το μάθαμε από πρώτο χέρι. Μην σπαταλάς το χρόνο του upline σου. 250 ερωτήσεις. Αυτό τι είναι. Μάζεψέ τα όλα μαζί. Και όταν θα έχετε συμβουλευτική ή θα έχετε άγκυρα ή ό,τι έχετε, μπάση περιπτώσει, ή όταν θα έχετε ραντεβού, να το θέσω έτσι, κάτσε και κάνετε τις ερωτήσεις. 250 μηνύματα χτυπάνε στις ομάδες, που είναι τουλάχιστον τα μισά ερωτήσεις πρώτης δημοτικού του στυλ. Δηλαδή, και αν δεν θα σου το απαντήσω τώρα, δεν θα καταστραφεί ο κόσμος. Περίμενε όταν θα έχουμε ραντεβού να μαζέψεις όλες τις ερωτήσεις σου, ήρεμα και ωραία. Μπορεί, αν θα κάνεις δράση, οι μισές να σου έχουν λυθεί εντωμεταξύ. Μέχρι να φτάσει εκείνη η ώρα. Το να μην κάνεις δράση και να ταλαιπωρείς με ερωτήσεις και να σπαταλάς χρόνο από τον upline σου είναι κάτι που σίγουρα δεν θα σε βοηθήσει. Είναι στάνταρ αυτό. Το ίδιο ισχύει και από την πλευρά του upline για τους downline. Πού θα δώσει χρόνο ένας upline? Θα δώσει σε κάποιον που απλά χάνει χρόνο ή θα δώσει σε κάποιον που βάζει δράση για να τον βοηθήσει να βγάλει εισόδημα? Δεν είναι λογικό να δώσει χρόνο εκεί που πρέπει? Αυτά τα βήματα της ποιότητας που λέμε εμείς εδώ πέρα τώρα, εάν κάποιος τα καθοδηγήσει, δεν ξέρω εάν τα καταλαβαίνετε ή αν κάπου βρίσκεται τον εαυτό σας μέσα σε αυτά, σε ποιο σημείο μπορεί να είστε, γιατί αυτά έχουν μια σειρά συγκεκριμένη. Δηλαδή, ναι, ξεκινάω και μαθαίνω, ναι, βάζω το χρόνο, ναι, εκπαιδεύομαι, ναι, δεν χαραμίζω το χρόνο του upline μου, ναι, άρα και εγώ μετά μπορώ να κάνω το. Γιατί εσύ τώρα που είσαι downline και λες, σου λέω εγώ, μη σπαταλάς το χρόνο μου, αύριο θα είσαι εσύ. Και εμείς θέλουμε να αποφύγουμε αυτό το κακό copy-paste, το ότι μου σπαταλάς το χρόνο μου και αύριο θα σου σπαταλήσει και ο δικός σου downline το χρόνο σου. Και θα έρθεις σήμερα και θα μου πεις, μα δεν έχω χρόνο να τα μαζέψω όλα αυτά. Το οποίο είναι πάρα πολύ λογικό. Λοιπόν, φεύγοντας από την ποιότητα, θα πάμε λίγο στην ταχύτητα. Όλοι ξέρετε ότι χρειάζεται εξάσκηση. Και εμείς το ξέρουμε και εσείς το ξέρετε. Όσοι ξεκινάτε στην αρχή, εννοείται ότι μιλάτε με γραμμή αναδοχής για όλα αυτά που σας λέω τώρα. Όταν λέμε εξάσκηση, το πρώτο βήμα είναι να κάνεις τη δουλειά. Δεν θα σου πει κανείς τίποτα. Θα σου πει πλάνο, κάνε το πλάνο, τηλέφωνο, κάνε τα τηλέφωνα. Το δεύτερο βήμα είναι να τα κάνεις σταθερά. Δηλαδή, θα κάνω
30 τηλέφωνα τη βδομάδα, παράδειγμα λέω τώρα. Θα τα κάνεις όμως τα 30. Όχι θα τα κάνεις στη φαντασία σου και θα μας τα γράψεις ότι έκανες 30. Κάντα τα 30 τηλέφωνα, για δικό σου καλό είναι. Και εμείς τα κάναμε. Θα κάνω 20 πλάνα. Κάντα τα 20 πλάνα. Κάντα σταθερά. Δηλαδή η σταθερότητα εμάς παίζει εδώ πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Και μετά έρχεται ο χρόνος στην ουσία για την ταχύτητα. Μετά ορίζεις το χρόνο σου. Όταν λοιπόν έχεις ήδη την ποιότητα και πας και τη βάζεις σε ένα σταθερό πρόγραμμα χρόνου και τον ορίσεις, αυτό δηλαδή το βήμα το 3 στην ταχύτητα είναι το κλειδί στην ουσία με την ποιότητα και το χρόνο. Ορίζεις το χρόνο σου και λες, εγώ έχω φτιάξει το ημερολόγιο σου, τις ώρες σου, βγάλε τις ώρες σου που είσαι απασχολημένος, έχω 2 ώρες και 2 ώρες κάθε μέρα θα κάνω αυτή τη μέθοδο ποιοτικά. Οπότε το ένα φέρνει το άλλο. Εκεί λοιπόν τι γίνεται. Εκεί ο χρόνος που θα βάλεις μπορεί να μην είναι ο ιδανικός, να μην είσαι ο πιο γρήγορος. Είναι όμως ένας χρόνος ο οποίος θα σου φέρει ένα μικρό αποτέλεσμα, σταθερό. Το σταθερό εδώ πέρα θα πληρωθείς. Μόλις αυτό σου γίνει συνήθεια, μας γίνει συνήθεια, πάμε μετά και κάνουμε το χρόνο λιγότερο. Δηλαδή, εάν στις 3, στις 2 ώρες κάποιος κάνει 10 τηλέφωνα, μετά στις ίδιες ώρες να κάνει περισσότερα τηλέφωνα. Αυτό με το που θα το πετύχει στην αρχή, ναι, μιλάμε για 2 ώρες σταθερά. Στην αρχή, αυτό με το χρόνο φαίνεται βουνό. Είναι μια αλλαγή που πανικοβάλλει κάποιον. Λέει, δεν θα προλάβω, δεν θα τα καταφέρω. Ναι, δεν θα το προλάβεις. Γι' αυτό λέω, κάντε σταθερά. Όταν θα πας να μειώσεις το χρόνο όμως και να αυξήσεις λίγο την παραγωγή, το νούμερο 5 έρχεται αυτόματα. Αυξάνεται αμέσως η παραγωγή. Δηλαδή, με το που θα μειώσεις το χρόνο και το κάνεις και αυτό στη συνήθεια, να αρχίσει λίγο να ρολάρει, αμέσως αρχίζει και φαίνεται η παραγωγή. Και εκεί μετά, εάν έχεις όλα τα προηγούμενα που λέμε τώρα, καταλήγεις να έχεις μία πάρα πολύ καλή ποιότητα, μία σταθερή πορεία και μία παραγωγική δουλειά. Και όλα αυτά μαζί σε συνδυασμό, ακόμα και αν θα βάλεις 3 ώρες την ημέρα, εγώ δεν λέω να βάλει κάποιος 6 ώρες την ημέρα, να κάνει 6 ώρες τηλέφωνα, γιατί αν θα κάνει 6 ώρες τηλέφωνα θα έχει τεράστιο αποτέλεσμα. 3 ώρες να κάνει τηλέφωνο για όποιον δουλεύει, ας πούμε, με σεμινάρια. 3 πλάνα την ημέρα, αλλά να γίνονται τα 3 πλάνα. Όχι έκλεισα 3 πλάνα, 3 πλάνα να γίνονται. 3 ώρες τηλέφωνα, έτσι. Τότε σίγουρα έχει αυξήσει την παραγωγή του, έχει μειώσει το χρόνο του, είναι άριστος σε ποιότητα, έχει όλα τα εργαλεία, άρα έχει και αποτέλεσμα. Όταν κάτι σου λείπει από αυτά, αρχίζει λίγο και χαλάει εδώ η ισορροπία. Το ένα δεν φέρνει το άλλο ακριβώς. Γιατί αν δεν έχεις όλα τα εργαλεία, σημαίνει ότι δεν είσαι εκεί. Κάτι σου φεύγει, σου φεύγουν συνέδρια, σου φεύγουν εργαλεία. Δεν μπορείς να τα πουλήσεις όλα. Άρα χάνεις από την αρχή, έχεις μείον από την αρχή. Αν μετά στην ποιότητα δεν τα κάνεις όπως πρέπει, θα το κάνω εγώ να κάνει κάποιος 3 πλάνα την ημέρα που θα είναι λάθος. Γιατί δεν θα έχει μάθει το στάδιο της ποιότητας, δεν θα ξέρει να το κάνει σωστά. Άρα λοιπόν όλα αυτά γίνονται σιγά σιγά και ασφαλώς θέλουν χρόνο. Λοιπόν, πάμε στο χαρακτήρα. Τι λένε οι φήμες. Οι φήμες λένε πως ο χολερικός είναι τόσο απασχολημένος με το αποτέλεσμα που ξεχνάω ότι υπάρχουν άνθρωποι στον δρόμο όπως αυτό. Είναι γεγονός. Εγώ είμαι χολερική και το παθαίνω αυτό. Δεν ξέρω ποιος άλλος είναι χολερικός εδώ, ποιος το παθαίνει. Έχω στο μυαλό μου κάποιους από τους υπόλοιπους. Ναι, ευτυχία το ξέρω. Ναι, εγώ βλέπω το αποτέλεσμα. Οι φήμες λένε πως εγώ βλέπω το αποτέλεσμα, το βλέπω και στην πραγματικότητα. Δεν το λένε μόνο οι φήμες. Τι με νοιάζει εμένα το αποτέλεσμα. Τίποτα άλλο δεν με νοιάζει. Τα σκάουν όλα στο ενδιάμεσο. Ο μελαγχολικός είναι τόσο απορροφημένος στο τέλειο πλάνο, οτιδήποτε και αν κάνει, ακόμα και τηλέφωνα να κάνει, βγάζει πλάνο, που δεν ξεκινά ποτέ την υλοποίηση. Να φτιάξει αυτό, να φτιάξει και το άλλο, και μία λίστα και μία λεπτομέρεια. Και στο τέλος δεν γίνεται η δουλειά όμως. Δεν υπάρχει αποτέλεσμα, ευτυχία. Έτσι δεν είναι. Που είσαι μελαγχολική. Είναι κανένας άλλος. Ναι, Αναστασία, φεύγει ο χρόνος. Φεύγει ο χρόνος. Γιατί άμα κάθεσαι και φτιάξεις, για παράδειγμα, 5 έξτρα λίστες στο OMS, ενώ θα μπορούσες τη μία ώρα να κάνεις 30 κλήσεις, εννοείται ότι φεύγει. Οι φήμες βέβαια το λένε, παιδιά, έτσι. Η μελαγχολική είναι τέλειη. Μην τους παρεξηγήσουμε τώρα. Λοιπόν, αιματικός. Είναι τόσο απασχολημένος να εμπνέει, να τραγουδάει, να στέλνει μηνύματα με emoji, όλα αυτά. Ξεχνά να οργανώσει. Εμμανουέλα. Ναι, έτσι είναι ρε παιδιά. Δηλαδή, ωραία όλα. Ωραίο το party animal. Ωραία τα συνέδρια που περνάμε καλά. Όλα πάρα πολύ ωραία. Όλοι ξεσηκώνονται μετά οι αιματικοί. Και όταν είναι να πάνε να γίνει δράση, έχουν το μυαλό τους στο πάρτι. Λιώνει στο γέλιο, Ευτυχώς έχω παραδείγματα από την ομάδα εδώ για κάθε χαρακτήρα. Οι φήμες λένε πως ο φλεγματικός είναι τόσο ήρεμος που η ομάδα δεν είναι σίγουρη αν ηγείται ή απλώς παρατηρεί. Είναι έτσι ή δεν είναι? Λοιπόν, ο φλεγματικός νομίζεις ότι είναι ο άνθρωπος που απλά λες υπάρχει.
ανασένει, είναι στην ομάδα μας. Τα παρακολουθεί, τα βλέπει, τα καταλαβαίνει, έχει αντίληψη. Είναι μια πολύ περίεργη προσωπικότητα, έτσι δεν είναι? Αυτά τα λένε οι φήμες, έτσι. Δεν ξέρω αν είναι σωστά ή λάθος. Μπορεί κάποια χαρακτηριστικά τους όντως να είναι σωστά. Όμως στην πραγματικότητα, από όλα αυτά, τίποτα δεν ισχύει εδώ σε εμάς. Είναι κάποια χαρακτηριστικά των προσωπικότητων, εννοείται δεν το συζητάμε, αλλά στη δική μας δουλειά είναι κάποια άλλα πράγματα που μετράνε. Η αλήθεια είναι πως ο χολερικός είναι ο ηγέτης που δεν φοβάται να πάρει ευθύνη, να βγει μπροστά και να ξεκινήσει πρώτος τη δράση. Και αυτό θα το δείτε από πολλούς χολερικούς. Είτε το ξέρουν είτε δεν το ξέρουν, θα πούνε και θα το κάνουν. Θα πούνε θα το κάνω εγώ. Μην γελάτε εσείς από την ομάδα. Λοιπόν, θα πάνε και θα το κάνουν, ρε παιδί. Δηλαδή, τι μπορεί να γίνει? Παίζουμε ρώσικη ρουλέτα εδώ πέρα. Δηλαδή, τι μπορεί να γίνει αν θα κάνεις ένα πλάνο και δεν κλείσει? Τι θα γίνει αν θα κάνεις 20 τηλέφωνα και πάρεις όχι? Άγνωστη είναι. Τι μπορεί να συμβεί σε όλη αυτή την κατάσταση? Απολύτως τίποτα. Ο μελαγχολικός από την άλλη. Αναστασία το κουμπί. Ο μελαγχολικός από την άλλη είναι ο ηγέτης που βλέπει τι δεν βλέπει κανείς και φροντίζει η ομάδα να φτάσει με ακρίβεια στο στόχο. Είναι έτσι, δεν είναι? Εγώ ξέρω από την ευτυχία που είναι 100% μελαγχολική ότι η ομάδα έρχεται πάνω απ' όλα, θα πιάσουν όλοι τους στόχους τους, είναι από πάνω σας, ναι, και καθοδηγεί όλη την ομάδα σωστά. Το κάνει τέλεια. Η αλήθεια είναι βέβαια πως ο αιματικός είναι ο ηγέτης που ενώνει τους ανθρώπους, μεταδίδει ενθουσιασμό και κάνει την πορεία να μοιάζει γιορτή. Εγώ στο μυαλό μου έχω πάντα το Χρήστο πολύ αιματικό και την Εμμανουέλα από την ομάδα μας, αλλά με το Χρήστο εγώ δεν θυμάμαι ποτέ να μπήκα σε κάποια εκπαίδευση και να μην ήταν ευχάριστη ή στα συνέδρια ή οπουδήποτε είχαμε βρεθεί. Και περάσαμε και φανταστικά. Και νομίζω ότι ήταν και ένας από τους λόγους όλο αυτό το οποίο με κράτησε να μείνω και σε ομάδες και να αρχίσω να πιστεύω σε ομάδες και στους ανθρώπους που πλέον μπορώ να πω ότι πιστεύω. Άρα λοιπόν δεν είναι ο άνθρωπος που δεν θα ξεκινήσει κάτι. Ο φλεγματικός από την άλλη είναι ο ηγέτης που κρατάει τις ισορροπίες, ακούει πριν μιλήσει και γίνεται το στήριγμα της ομάδας όταν όλα γύρω κινούνται γρήγορα. Είναι πραγματικά έτσι. Ξέρουμε όλοι ότι το φλεγματικός για να κινηθεί θα πρέπει να του ζητήσει κάτι κάποιος για την ομάδα, θα το κάνει αμέσως. Για τον εαυτό του μπορεί να μην κάνει τίποτα, για την ομάδα θα τα κάνει όμως όλα. Είναι έτοιμος να ηγηθεί. Απλά δεν ξέρω πότε, για τους φλεγματικούς δεν μπορώ να πω τόσα πολλά, δεν ξέρω πότε θα πάρει μπρος. Αυτό δεν το έχω ανακαλύψει ακόμα με τους φλεγματικούς της ομάδας, πότε τελικά θα ξεκινήσουν να παίρνουν μπρος. Είναι όμως, ό,τι και να λένε οι φήμες, παιδιά, η αλήθεια είναι πως ο κάθε χαρακτήρας μπορεί να γίνει ηγέτης από μόνος του. Είναι ηγέτης. Το θέμα είναι να βρει το κατάλληλο, την κατάλληλη σπίθα να τον ενεργοποιήσει. Δεν σημαίνει ότι ο χολερικός είναι... πώς το λένε, leader, ας πούμε, και ο φλεγματικός δεν είναι. Μάλλον εγώ θα έλεγα ότι ο φλεγματικός και ο μελαγχολικός μπορούν να γίνουν και καλύτεροι λόγω της ηρεμίας που έχουν. Δηλαδή ο αιματικός και ο χολερικός μάλλον, ναι, αν πάρει μπρος ο φλεγματικός δεν σταματάει. Οπότε ο χαρακτήρας στην ουσία, άσχετα από τις προσωπικότητες που μαθαίνουμε, ναι, ωραίες οι προσωπικότητες, ναι, έχουμε χαρακτηριστικά, κάποιοι έχουμε τα καλά, κάποιοι έχουμε τα κακά, αλλά είμαστε όλοι ηγέτες, πρέπει να βρούμε τον τρόπο που ο καθένας θα βγει προς τα πάνω προς την επιφάνεια. Όλα αυτά βέβαια γίνονται με τον εξής τρόπο. Εδώ δεν έχει σημασία να αρχίσει να συγκρίνει κάποιος, ο χολερικός να συγκρίνεται με το μελαγχολικό ή ο supervisor με τον AML ή τέτοιες συγκρίσεις. Για να το πετύχεις αυτό το πράγμα πρέπει να είσαι ανταγωνιστής του εαυτού σου. Δηλαδή δεν πρέπει να πηγαίνεις στο συνέδριο και να λες γιατί αυτή, ξέρω εγώ, ανέβηκε πάνω και είπε αυτό το πράγμα, με αυτή την έννοια. Δηλαδή δεν θα συγκρίνεις τον εαυτό σου στη φάση που είσαι με κάποιον που έχει ήδη πετύχει. Τον εαυτό σου πρέπει να τον συγκρίνεις με αυτό που ήσουν εχθές. Το οποίο για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις αυτά τα 6 skills εδώ που έχω εγώ, λέω εγώ. Νούμερο 1, υπομονή. Είναι αυτή η ικανότητα του να περιμένεις. Εάν δεν μπορείς να περιμένεις, δεν θα πετύχεις ποτέ τίποτα στη ζωή σου. Θα βλέπεις τους άλλους να γίνονται manager, να γίνονται AML, να γίνονται director και εσύ δεν θα είσαι ζαφύρι. Γιατί δεν έχεις την υπομονή να περιμένεις να γίνεις ζαφύρι. Παραιτήσαι. Θα το πω πάρα πολύ απλά. Νούμερο 2, επιμονή. Σταθερή προσήλωση σε έναν στόχο. Πόσες φορές το έχουμε πει ότι πρέπει να έχεις επιμονή. Δεν σημαίνει ότι αν κάποιος σου λέει όχι, είτε είναι πλάνο, είτε είναι σεμινάριο, είτε είναι εγγένεια, είναι προσωπικό το όχι. Αν είναι δυνατόν να καθόμαστε και να σκάγαμε με τα όχι που μας είπανε, στα 2 χρόνια που δουλεύουμε, όλοι αυτοί που μας έχουν πει όχι. Θα έπρεπε να είχαμε πάει να έχουμε κόψει τις φλέβες μας από την απογοήτευση. Προχωράς. Διαγράφεις αυτούς, τελείωσε, δεν θέλει ο άνθρωπος. Εντάξει, μια επιχειρηματική πρόταση του κάνεις τους ή άλλους, σε κάθε περίπτωση. Εισόδημα του προσφέρεις. Εάν δεν θέλει,
Εσύ είσαι το στόχο σου. Κάποιος άλλος τα θέλει. Θετική σκέψη για τους φλεγματικούς και τους μελαγχολικούς. Λοιπόν, συνειδητά να σκέφτεσαι θετικά και να βλέπεις τι ευκαιρίες υπάρχουν μέσα στις δυσκολίες. Το συνειδητά. Όχι το να χαίρεσαι απλά όταν υπάρχει μια ωραία ομιλία που ταυτίστηκες. Θετική σκέψη εννοούμε ότι σκέφτομαι, ξυπνάω το πρωί, σηκώνομαι, πηγαίνω στον καθρέφτη μου και λέω ναι, θα τα καταφέρω, σήμερα θα κάνω αυτή τη δουλειά, θα τη βγάλω. Τα morning affirmations, ευτυχία, ναι. Λοιπόν, τα οποία ξέρεις ότι δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Και να πεις, ναι, θα το καταφέρω. Δεν θα συγκρίνεις τον εαυτό σου γιατί η Περάκη το κατάφερε, γιατί ο Χρήστος το κατάφερε. Με τον εαυτό σου θα παίξεις μπάλα, τον εαυτό σου θα κοιτάξεις και θα πεις, εσύ τι έχεις. Γιατί δεν μπορείς να το κάνεις, γιατί δεν σκέφτεσαι θετικά. Κοιτάς το πρωί και λες, εχθές έκανα αυτό, σήμερα θα κάνω αυτό. Τον εαυτό σου ανταγωνίζεσαι. Τη χθεσινή ημέρα του εαυτού σου ανταγωνίζεσαι. Το θέμα είναι να τα ακούς, να τα μαθαίνεις και να τα χρησιμοποιείς. Εννοείται, άμα είναι να τα λες και να μολάς κατά ετώ, δεν έχει νόημα να κάνεις morning affirmation ή να έχεις θετική σκέψη. Γενικά η θετική σκέψη δεν είναι μόνο για τη δουλειά μας, είναι παντού. Επόμενο, συνεργασία. Αυτό μεγάλη ικανότητα. Να εργάζεσαι αρμονικά με άλλους για ένα κοινό στόχο. Δεν είναι από τα πολύ αγαπημένα μου, για όσους με ξέρετε, δεν είμαι τόσο πολύ της συνεργασίας, αλλά το παλεύω ακόμα. Είναι στα skills που εκπαιδεύομαι ακόμα. Έχω φτάσει σε ένα καλό επίπεδο όμως. Κάποιοι από εσάς που μπορεί να μην είσαστε AML για παράδειγμα, είσαστε όμως πολύ καλοί στο κομμάτι της συνεργασίας. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι όλοι τα έχουμε στο ίδιο επίπεδο. Εγώ μπορεί να έχω πολύ θετική σκέψη και να μην έχω συνεργασία. Κάποιος άλλος μπορεί να είναι πολύ καλός στη συνεργασία και να μην έχει τόσο πολύ θετική σκέψη. Και εδώ έρχεται η ομάδα που πρέπει ο ένας να συμπληρώσει τον άλλον. Δηλαδή ξέρουμε ότι ο Χ και ο Ψ συνεργάζονται άψογα, αλλά έχουν λίγο θέμα στη θετική νοοτροπία και στη σκέψη. Εκεί πρέπει να μπούμε εμείς να βοηθήσουμε. Όλα αυτά τα 6 πράγματα είναι ένα παζλ που πρέπει να δίνουμε και να παίρνουμε. Επίλυση προβλημάτων. Εδώ πέρα είναι όντως η ικανότητα και είναι μεγάλη ικανότητα να αναγνωρίζει, να αναλύει και να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά καταστάσεις. Δεν γίνεται πάντα έτσι. Και ειδικά εδώ πέρα που έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αντιδρούν. Δηλαδή αντιδρούν ακραία, ας πούμε. Θα το βρείτε και εσείς στις ομάδες σας κάποια στιγμή πιο μετά, όταν θα έχετε ομάδες. Κάποια στιγμή, όσο και να προσπαθήσεις να λύσεις ένα πρόβλημα, ο ίδιος ο άνθρωπος δημιουργεί καινούριο πρόβλημα. Αυτό δεν μπορείς να το λύσεις τόσο ή άλλως. Αλλά σε γενικές γραμμές, η επίλυση προβλημάτων είναι κάτι που αντιμετωπίζεται στα πάντα. Είτε γιατί έγινε κάποιο λάθος συνεννόησης, είτε γιατί κάποιο ραντεβού. Πάντα μιλάω για συνεννόηση, έτσι. Δεν συζητάω να κάτσω εγώ να σου λύσω τα ψυχολογικά σου. Που και αυτό το έχουμε κάνει ενίοτε σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι δεν είναι η δουλειά μας εδώ πέρα να λύσουμε τα ψυχολογικά σας, αλλά να λύσουμε τα προβλήματα της δουλειάς για να μπορέσετε να συνεχίσετε να κάνετε δράση και να έχετε εισόδημα. Τέλος, τελευταίο, κριτική σκέψη. Όταν έχεις κριτική σκέψη, μπορείς να αξιολογήσεις αντικειμενικά καταστάσεις, ιδέες και επιλογές και γρήγορα. Εδώ το κλειδί είναι γρήγορα. Η κριτική σκέψη, το να έχει κάποιος κριτική σκέψη, δεν σημαίνει απλά σκέφτομαι και το σκέφτομαι κάνα μήνα. Γίνεται κάτι. Εκείνη την ώρα είναι η αντίδρασή σου. Εκείνη την ώρα είναι η επιλογή που πρέπει να πάρεις. Αυτή είναι η κριτική σκέψη. Δεν είναι το ότι έχω 2 χρόνια να αποφασίσω, γιατί είναι τα ζά μου αργά και δεν έχω τι να κάνω. Άρα λοιπόν, θέλουμε γρήγορη κριτική σκέψη και όλα αυτά σε συνδυασμό. Όλα αυτά όμως δεν θα τα συγκρίνουμε με κάποιον άλλον. Θα τα συγκρίνουμε με τον άνθρωπο που ήμασταν εχθές, με τον άνθρωπο που ήμασταν τον προηγούμενο μήνα, με τον άνθρωπο που ήμασταν εμείς πέρσι. Και αν δυσκολεύει αυτό φαίνεται, η διαφορά δεν φαίνεται αμέσως. Δηλαδή πρέπει μέρα με την ημέρα να καλυτερεύσει. Η διαφορά όμως θα φανεί σε έναν χρόνο. Γιατί αν όλα αυτά γίνουν, μετά από εκεί και πέρα, τελείωσε. Θα δεις μόνος ότι δεν έχεις καμία σχέση με τον άνθρωπο που ήσουν πέρσι. Μέρα με την ημέρα δεν θα την καταλάβεις τη διαφορά. Αλλά σίγουρα θα την καταλάβεις σε ένα χρόνο. Όλα αυτά. Εάν ξεκινήσει λοιπόν κάποιος, παράδειγμα, ξεκινήσει ο Τάκης, και τα εφαρμόσει σιγά σιγά και πάει. Ποιότητα, ταχύτητα, όλα αυτά, ο χρόνος, όλα αυτά, και φτάσει σε αυτά τα 6 σημεία, θα αρχίσει να έχει και αποτελέσματα. Ναι, βλέπεις τη διαφορά πλέον. Και τι γίνεται όταν βλέπεις τη διαφορά? Λοιπόν, τι γίνεται με αυτό το πράγμα τώρα? Κάποιος το κάνει και φτάνει στο τελευταίο ακριβώς το 2%. Τι γίνεται με τους υπόλοιπους? Αυτά τα βήματα τα 4 είναι πάρα πολύ απλά το εξής. Αυτός που δεν έχει το πρώτο, που δεν έχει την ποιότητα, υποχώρηση 1 με 3 μήνες. Σε κάθαρα πράγματα. Δεν έχει λόγο ο άνθρωπος να κάνουν αυτό που είπαν ότι θα κάνουν. Δεν έχει τη συνέπεια, συγγνώμη, ναι. Δεν έχει τη συνέπεια. Δεν κάνει αυτό που είπε ότι θα κάνει. Άρα λοιπόν σταματάει. Δεν έχει λόγο να συνεχίσει και να πάει παραπέρα. Το 80% των ανθρώπων σταματάνε γιατί απλά δεν είναι συνεπείς.
οι οποίοι αν θα πηγαίνανε σε μία δουλειά, θα σταματάγανε και από τη δουλειά. Δεν θα σταματάγανε από εδώ να δουλεύουν για τον εαυτό τους. Και σε δουλειά να τους πάρεις, θα σταματήσουν, δεν θα την κάνουν τη δουλειά. Αυτό που μένει, αποχωρεί από 3 μέχρι 6 μήνες. Ενώ κάνουν τα πράγματα σωστά, έχουν συνέπεια. Ναι, πάλι το ίδιο θα κάνουν. Έχουν λοιπόν συνέπεια και έρχεται το κομμάτι μετά το δεύτερο, που είναι στην ουσία της υπομονής. Πρέπει να κάνουν υπομονή. Ενώ έχουν όλα τα εργαλεία, είναι συνεπείς και πρέπει να μάθουν την ποιότητα, αυτό που λέμε, να κάνουν τα πράγματα σωστά, δεν κάθονται να το κάνουν. Θεωρούν ότι εκείνοι, ας πούμε, θα έπρεπε σε μία μέρα να τα κάνουν όλα τέλεια και να έχουν αποτελέσματα. Δηλαδή, εμείς, ας πούμε, σε μία μέρα τα κάναμε όλα τέλεια και είχαμε αποτελέσματα. Μεγάλο λάθος. Πάλι σταματάνε. Επόμενη κατηγορία, η επόμενη αποχώρηση είναι αυτοί που τα έχουν κάνει όλα μέχρι τώρα και δεν έχουν αξιοποιήσει ή δεν έχουν εκμεταλλευτεί ή δεν έχουν καλυτερεύσει, να το πω έτσι, αυτά τα 6 skills του χαρακτήρα. Δεν έχει σημασία ποια προσωπικότητα είσαι. Οπωσδήποτε, σε προσωπικότητες υστερούμε και υπερτερούμε όλοι μας. Κάποια πρέπει να ανεβάσουμε, κάποια να κατεβάσουμε. Εάν δεν το δουλέψουμε όμως, δεν μπορείς να μείνεις ακριβώς το ίδιο. Ο ίδιος χαρακτήρας θα μείνεις, αλλά πρέπει να εξελιχθείς. Άρα λοιπόν, ενώ έχουν κάνει τη συνέπεια, είναι συνεπείς σε όλοι, έχουν κάνει την υπομονή, έχουν δείξει υπομονή, τα έχουν μάθει σωστά, έρχεται μετά εκεί κάπου ο χαρακτήρας, ο οποίος τους κάνει να αποχωρήσουν, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αποχωρήσει σε επίπεδα manager. Και εδώ το ξέρουν όλοι πολύ καλά. Και ο Χρήστος και ο Σπήλιος, νομίζω και η Μάρτα, τα ξέρετε, παιδιά. Δηλαδή, φτάνουν σε επίπεδα, φτάνουν ζαφύρια, φτάνουν manager και απλά παραιτούνται. Δεν αντέχουν οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, ο χαρακτήρας τους, ενώ έχουν εκπαιδευτεί στη δουλειά τέλεια, ενώ έχουν εφομοιώσει τα πάντα και ενώ αρχίζουν και ανεβαίνουν, ο χαρακτήρας τους και η συμπεριφορά τους έχουν μείνει εκεί που ήταν όταν ξεκινήσανε. Το οποίο είναι κάτι που πρέπει να συμβαδίζει παράλληλα στην δική μας δουλειά. Η εξέλιξη πρέπει να υπάρχει και σε επαγγελματικό και σε προσωπικό επίπεδο για να συνεχίσεις. Και τελικά η νοοτροπία, ναι. Η νοοτροπία, γιατί μπορεί να τα κάνεις όλα σαν στρατιωτάκι και η νοοτροπία σου να είναι λάθος από την αρχή και να μην φτιάξει και ποτέ. Δεν έχει και μία. Τι μένει? Αυτό που μένει είναι αυτοί που αποκλείδωσαν απλά τα βήματα, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Είναι πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Και μετά τι γίνεται? Όλες οι υπόλοιπες κατηγορίες θα βγουν έξω και ξέρεις τι θα πούνε? Έλα μωρέ, εσύ το είχες από την αρχή. Εγώ δεν το είχα. Εσύ δεν ξέρω πώς τα μάθες λίγο γρήγορα. Είναι ο χώρος, δεν πετυχαίνει κανείς αυτό το χώρο. Ενώ μιλάμε τώρα για ένα χώρο που απλά πρέπει να ακολουθήσεις 4-5 βήματα, τίποτα παραπέρα. Άρα λοιπόν αυτοί που μένουν είναι αυτοί που θα πετύχουν. Ναι, αυτό το μικρό ποσοστό είναι σίγουρο ότι θα κάνει την καλύτερη τη ζωή του, για να μην σου πω ότι θα κάνει τη ζωή των ονείρων του. Δεν το συζητάω. Από εκεί και πέρα, αυτό το 2% που μένει, ή αυτό το ποσοστό που μένει, γιατί με τα ποσοστά δεν τα πηγαίνουν καλά, τα έχει φτιάξει. Λοιπόν, είναι και ο κακός σε αυτούς. Είναι αυτός που σε εκμεταλλεύτηκε, που σου είπε έλα να σου δείξω κάτι που δεν πέτυχε, που σου ξύπνησε το όνειρο και τελικά αυτός έκανε τα δικά του πραγματικότητα, αλλά εσύ κάθεσαι και τον κοιτάς. Αυτά τα ποσοστά είναι. Έτσι λειτουργεί δηλαδή το σύστημα από εκεί και πέρα. Και είναι καθαρά θέμα του τι κάνεις. Δηλαδή απλά κάτσε και κάτω. Τίποτα άλλο. Ναι, γίνεσαι ο κακός μετά. Ο μπαμπούλας και τέτοια, που εκμεταλλεύεσαι, ας πούμε, και αυτά. Τι γίνεται λοιπόν με αυτή την κατάσταση? Εάν τα κάνεις όλα αυτά υπομονετικά και ήρεμα, από κάτω που λέμε σε ηρεμία, αυτός που θα σε δει, θα δει μόνο την κορυφή του παγόβουνου. Όπως βλέπουν πολλοί σε εμάς μετά από 2 χρόνια. Λένε πώς γίνανε αυτές, ξέρω εγώ, οι ΕΜΕΛ που το είχανε, που κάνανε ή δεν ξέρω εγώ τίποτα. Όλα αυτά που λένε. Λοιπόν, στην ουσία τι δεν έχουν δει? Δεν έχουν δει ότι εμείς δουλεύαμε παράλληλα με τις δουλειές μας, με την ευτυχία όταν ξεκινήσαμε. Είχαμε υπομονή και επιμονή. Δουλεύαμε βράδια. Εγώ μέχρι και τώρα διαφάνειες έφτιαχνα μέχρι να ξεκινήσουμε. Δουλεύαμε, θυσιάσαμε Σαββατοκύριακα, εξόδους, πειθαρχήσαμε τον εαυτό μας. Είχαμε αμφιβολίες και εμείς εννοείται στην αρχή. Όλοι έχουν αμφιβολίες. Δηλαδή αμφιβολίες του στυλ, όχι ότι αμφιβάλαμε την εταιρεία. Είχαμε αμφιβολία στο αν θα πετύχουμε εμείς. Λέγαμε, θα πετύχουμε? Είμαστε σε αυτούς που θα πετύχουν? Είχαμε τέτοιες αμφιβολίες. Είχαμε τεράστιες αποτυχίες, αλλά πάνω απ' όλα πήραμε όλο το ρίσκο. Και είπαμε, έχουμε το μαχαίρι, έχουμε και την πίτα. Το ξέρουμε? Όχι. Πάμε να το κάνουμε, να δούμε τι θα γίνει. Αλλά ακολουθήσαμε το σύστημα. Και όλα αυτά μας έφεραν
στη κατάσταση που είμαστε τώρα, που και εμείς στην αρχή όταν είχαμε ξεκινήσει, λέγαμε πω, κοίτα αυτό, σε EML, πώς να κάνεις το Giro EML. Στην αρχή λέγαμε για το supervisor, αν θυμάμαι καλά στοιχεία, λέγαμε πώς να γίνεις supervisor με 3.000, ρε παιδί, πού να τα μαζέψεις. Γινόμαστε supervisor. Μετά λέγαμε πώς να γίνεις manager τώρα. Άντε και το supervisor το μάζεψες μόνος σου. Manager πώς θα γίνεις. Πιάνουμε το manager. Ναι, δεν τα παρατήσαμε ποτέ. Αλλά είχαμε αποτυχίες. Δηλαδή αυτό το manager πρέπει να το λέγαμε σε πολλά συνέδρια που θα γίνουμε manager, αν θυμάμαι. Δηλαδή ανεβαίνουμε πάνω και λέγαμε πάλι manager θα πούμε. Λέμε ναι, πάλι manager θα πούμε. Μετά ήρθε το plus. Λέμε πώς να κρατήσεις τώρα το manager 3 μήνες. Μετά ήρθε το EML. Όταν ξεκίνησε πάλι το EML, λέμε τώρα πώς θα γίνουμε EML. Θέλαμε να γίνουμε EML όμως, έτσι. Αλλά όλα αυτά, οι αλλαγές επιπέδων είχαν κόστος. Δηλαδή, για να εξελιχθείς και να πας λίγο παραπάνω, σίγουρα θα έχεις ένα κόστος. Κάτι θα πρέπει να δώσεις. Και εδώ πέρα δεν λέμε για μάχη να πέσει αίμα, ας πούμε, και τέτοια πράγματα. Αυτά που βλέπεις κάτω από το παγόβουνο είναι όλες οι θυσίες που κάνεις για να ανέβεις. Δεν χρειάζεται να σκοτώσεις άνθρωπο, ούτε χρειάζεται να βγάλεις κανένα όπλο να πας στη μάχη. Είναι πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, αυτά πάρα πολύ σύντομα, γιατί δεν θέλω να πάρει πολύ χρόνο αυτή η εκπαίδευση. Είναι πολύ απλά πράγματα. Όλα άξιζαν τον κόπο, εννοείται δεν το συζητάω. Χρήστο, από μένα να σας αφήσω. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι για παραπάνω συζήτηση. Είναι πολύ βασικά πράγματα. Όποιος θέλει κάτι να ρωτήσει, να ανοίξει κάμερα, ευχαρίστως. Μείνε. Ωραία. Αρχικά ευχαριστούμε πάρα πολύ